Ναι, μωρέ. Τ' αρέσει? Να κάνει μια έτσι το ψάρι να φύγει. Αν δεν Παιδιά, καζούλης μόνο. βάλει το μπλε μέσα. Πολύ καλό ψάρι. Καθόλου έτσι. Εδώ πες βέβαια στα μούτρα. Ναι. Stats going up, we all going dumb, not stupid. Το έχεις? Trying to keep up with me, I told them all that it's foolish. I heard this song and I turn it right down, it's muted. I had to do it myself, damn, now it's all booming. Θα δούμε ούτε 2 ώρες έχει πάει I εξαιρετικά. had to go out and do it. It's getting hot, yeah, now it's humid. Feeling like Floyd, I'm Και αυτός έχει φτιάξει ψάρι εκεί. muted. I had to do it Δόξα τω Κύριο. now it's all booming. Told them get out of the kitchen, I'm shoving it now. They try to start with me, dog, while I'm ending it now. Είμαστε παιδιά εδώ με τον Γιάννη. Είμαστε φίλοι αρκετό καιρό ρε παιδί μου. Αλλά ο Γιάννης τελευταίο περίπου 1 χρόνο ψαρεύει, έχει πάρει ένα καγιάκ, ψαρεύει βολές, slow κυρίως. Εντάξει, παρακολουθεί τα βίντεο όμως, αλλά δεν του αρέσει τα βαθιά ψαρέματα, τα σνομπάρει. Τέλος πάντων, και έχουμε πει πόσο καιρό το συζητάμε ρε παιδί μου να κάνουμε ένα ψάρεμα, γιατί ναι, μεν έχει πιάσει τα ψάρια, έχει πιάσει. Ένα σοβαρό ψάρεμα. Ναι, σοβαρό ψάρεμα. Σοβαρό ψάρεμα. Σοβαρό ψάρεμα ίσον διήμερο, ξέρω εγώ, ή μακρινή προορισμή, τέτοια πράγματα. Και στοχοποιημένο κατά προτίμηση. Ναι, γιατί Συγκεκριμένα την ψάρια. άλλη φορές που έχουμε ρίξει 5 βολές και αυτά λέει δεν είναι ψάρι. Τέλος πάντων, έχει πιάσει κάποια ψάρια. Ψάρια με στόχους. Ναι, έχει. Ένα μεγάλο τσαούσι ιδανικά. Με slow. Ναι. Σε όχι πολύ βαθιά. Και αφού λοιπόν ο στόχος μας θα είναι τα κόκκινα ψάρια, θα παίξουμε με light εξοπλισμό. Ο Γιάννης έχει φέρει ένα καλάμι slope 1,2 και ένα για βολές. Αλλά και εγώ θα δουλέψω πιο πολύ slow, πιο πολύ light στο slow. Γιατί δεν θέλουμε να στοχεύσουμε κάποιο βλάχο ή τόνο, που να προσπαθήσουμε να πετύχουμε στόχο, δηλαδή να κάνουμε λίγο στοχευμένο ψάρι. Εντάξει, βέβαια δεν ξέρουμε τι θα πιάσουμε έτσι. Μπορεί να πιάσουμε οτιδήποτε. Μπορεί να πιάσουμε φαγκρί, μπορεί να πιάσουμε συναγρίδες, μπορεί να πιάσουμε. Δεν ξέρουμε τι, αλλά. Σφυρίδα, κάτι. Ναι, επειδή θα παίξουμε λίγο πιο πολύ, μας ενδιαφέρει το κομμάτι στήρα, δεν χρειάζεται πολύ χοντρός εξοπλισμός. Οπότε 1,5 με 2,5 θα είμαστε μια χαρά. Θα δούμε τώρα. Λίγο πλάνο, λίγο Για όλο το σιλικόνι. εύρος, ναι. Ό,τι γίνει, ταξτενάκια, σε slow, τέτοια φάση. Θα τα δούμε στην πράξη αυτό. Στο πεδίο. Λοιπόν, άντε. Καλή τύχη. Καλό βράδυ. Να κρεμίσεις τη φάση. Έλα. Κάτι συμβαίνει. Κάτι συμβαίνει. Θεούμε, γεια σας. Πήραμε όλα, δε. Καλά, εγώ τα πήρα. Πώς πηγάνε το όνειρο δίπλα και με γλάρι. Να μου καπεί. Καινούρια παπουτσάκια πήρες. Πάρε να το τράκι ήταν με τίποτα. Τώρα πρέπει να το σηκώσει Γιάννης. Θα να πέσει το καλάμι πάνω. Αλλά δεν γλιστράει με τίποτα. Μέχρι λέει μείον 5 βαθμούς δεν γλιστράει σε πάγο με τίποτα. Πώς τα πήρες. Γκρούντεν, φίλε. Τώρα πάει να ξεκινήσει το κομμάτι. Πιθανολογώ ότι είναι κόκκινα ψάρια αυτά και ότι γενικά τα κόκκινα τζιμπάνε σε μικρούς πλάνους και τα βλέπει και κάπως κινητικά. Βέβαια, άμα δεις είναι σαν να πετάμε χαρταετό, είναι εκεί κάτω το νήμα μας. Αλλά θα δείξει. Θα δούμε, άσε να κάνουμε το πάτωμα. Έχω βάλει το jig το καινούργιο το tungsten που μου αρέσει τελευταία πολύ και πιστεύω ότι σύντομα θα δούμε το αποτέλεσμα. Κανονικά τώρα που είναι έτσι και φεύγει το νήμα δεν πρέπει να έχουμε άγκυρα, γιατί τώρα που χρησιμοποιώ άγκυρα τζάμπα τη χρησιμοποιώ. Γιατί θα με πήγαινε μαζί με το νήμα και θα ψάρευα κάθετα. Απλά τη σταματήσαμε εδώ, τώρα είναι οι πρώτες ζυγσίες, να δούμε λίγο τι γίνεται, τι παίζει. Στο βυθόμετρο δεν βλέπουμε τον πλάνο, οπότε δεν μπορούμε να ξέρουμε τι γίνεται, αν πάνε τα ψάρια ή όχι.
Λοιπόν, εδώ να μην θα ψαρέψω. Καταρχάς, εγώ έχω δουλέψει πάρα πολλά καλάμια και έχω δει πολλά καλάμια να σε βοηθάνε. Αυτό το καλάμι, παιδιά, δεν ξέρω, έχει κάτι το μοναδικό. Δουλεύει μόνο του. Που δεν το έχω πει για κανένα καλάμι, έτσι. Για κανένα. Μόνο για το τρίβι το έχω πει. Κάμε τρελά ρεύματα, έτσι δεν υπάρχει. Η μέρα έχει ξεκινήσει πολύ δυνατά. Αλλά για αδύναμα ταυτό. Με πολύ ρεύμα. Αλλά πιστεύω θα πάει καλά. Ο καιρός είναι ωραίος. Τώρα κάνουμε διάφορες δοκιμές να δούμε γιατί με τα πολύ ελαφριά δεν παλεύεται το τόσο ρεύμα. Θα βαρύνουμε λίγο σε πλάνους. Να πέφτουν γύρω των 50 και βλέπουμε. Ναι, είναι φαγκριά, θα αποφάσισα. Και θα στο δείξω γύρω στο καλάμι. Εντάξει, τώρα να πιάσω κάνα μεγάλο τσαούσι δεν πειράζει. Δεν θα πω όχι. Ό,τι βάλεις πάει, φίλε. Ναι, εννοείται. Ναι, μωρέ. Πάρε τσαουσάρα. Τσαουσάρα. Γιωργάρας, τσαουσάρας. Έλα, ξύπνα τσαουσάκι μου, τράβα. Δεν με πειράζει, τράβα, δεν έχω πρόβλημα. Το βλέπεις, κοίτα. Μου λέγες, Κοίτα το. Σιγά σιγά, τα κόκκινα ψάρια δεν τα ζορίζουμε. Υπάρχει λόγος, κανείς. Καταλαβαίνεις που συγκίνεται η φάση. Γιάννη, το βλέπεις ξανά? Γιατί έχει αρχίσει και σκάει σίγουρα, καμιά 20 μέτρα που να έχω. Να το. Το βλέπεις? Εκεί κάτω, μωρέ, να το. Για. Ωραίο τσαούσι. Τ' αρέσει? Καλό Φαγκρί, είναι. φαγκράρα. Φάγκραρος, Αντρέα. Ωραία μια φαγκρούκλα. Και λέω, κοίτα εδώ ρε, θα μου φύγει το ψάρι. Ρε, μου πιάσε. Όχι, απόχη μου πιάσε στο τέτοιο. Μου πιάσε απόχη στο τέτοιο. Κοίτα εδώ ρε. Μα δεν γίνονται αυτά ρε. 2 φορές μου πιάσε απόχη στο σιδεράκι, στο πλάι, στο σκάφος. Και πήγα να βάλω το ψάρι και είναι ό,τι χειρότερο μπορεί να κάνει να σου φύγει το ψάρι. Έτσι και τα έχει πιάσει την απόχη. Θα μπορούσε να κάνει μια έτσι το ψάρι να φύγει, αν δεν έχει πιαστεί καλά. Κοίτα πόσο καλά έχει καρφωθεί. Άμα ξεκινάει έτσι η μέρα, δεύτερη ρηξία στην ουσία, δεύτερο πέρασμα, καλά είναι. Μου φαίνεται σε λίγο θα πρέπει να μην κρατήσουμε άλλα τέτοια για να πετύχουμε το στόχο μας. Τώρα ολοκληρώθηκε το γεύμα. Γρήγορα. Δεν πήγε καλά. Μυαλωμένο ήτανε. Κοίτα τώρα, Αντρέα. Βλέπεις το ψάρι? Μεγάλο, Αυτό το μεγάλο θα το δεις σε λίγο χωρίς γάλο. Δεν μου λες τι πλάβο να βάλεις, κανένα προτίμηση? Ναι. Αν έχεις κανένα ταξτενάκι, κοίτα πάει το ψάρι, κοίτα. Έχω τον τάξι του κόσμου. Κοίτα που δεν έρχεται.
Τσαουσάρα. Πάρε την τσαουσάρα σου. Το βλέπετε, είναι καταγεγραμμένο στην κάμερα, οπότε μου λέει να μην ρίξω, είναι αυτό που θα ρίξω. Κάτσε εδώ γιατί έχουμε. Δεν ξέρω. Άμα αυτό δεν είναι τσαουσάρα, ό,τι θες. Κοίτα εδώ δεν έχω πάρει το μέτρο, Μαραγδί. Τα ακούω. Μαραγδί. Ακόμα στο μπλε είμαστε, έτσι. Μόλις έχουμε βάλει το μπλε μέσα. Πολύ καλό ψάρι. Πολύ μεγάλο ψάρι. Πολύ μεγάλο ψάρι. Έχουμε πάρει τώρα 10 μέτρα. Έχει την πλάκα του Αντρέα και αυτό το σπορ, Έχει δράση. Θέλω να τραβήξει ένα τέτοιο ψάρι, Αντρέα. Ας πως είναι. Τα σκύτρα αναλαμβάνει ο κάμεραμαν. Ο Αντρέας μας. Ο κάμεραμαν και εσύ τώρα. Σιγά σου. Μην το ζωρίζεις, παίρνετε απλά χωρίς να το χαλάρωσες καθόλου, έτσι. Εδώ πες βέβαια στα μούτρα ο ήλιος τώρα. Έλα ρε Αντρέα. Αυτό να το ψάρι τώρα, Αντρέα. Πού είναι το ψάρι σου, έρχεται? Έρχεται, ναι. Πατινάρι. Ακούς που κάνεις ζουζούτα, αυτό είναι πατινάρι που κάνει. Γιάννη, ακούω προβλέψεις. Καταρχάς έχουμε αποφασίσει ότι είναι τσαούσι. Ναι, εγώ έτσι αποφάσισα. Εσύ τι λες, Αντρέα? Καρχαρίας. Άμα σου κάνει απότομα χτυπήματα, Δίνω... χαλαρά. Δεν έχει πρόβλημα γιατί έχει φρένα εδώ χαλαρά. Απλά άμα σου έρχεται γιατί μπορεί να σκάσει, Έρχεται. Βάζω λίγο ταχύτητα. πρέπει να τραβάς πιο γρήγορα λίγο, ναι. Ναι, κάνει κάτι και το αφήνει τελείως. Ναι, γιατί έχει σκάσει τώρα, είναι τσαούσι και σκάει ρε. Για να δούμε. Για να δούμε τι έπιασε ο Ανδρέας. Τώρα λυκά πρέπει να είναι καμία 20 μέτρα από κάτω. Να το. Να το, ναι. Έλα. Χαμήλωσε καλάμι, χαμήλωσε προς τα μένα φέρτο το καλάμι. Κοίτα τσαουσάρα. Έλα κι άλλο, τι λίγε. Όπα. Κι άλλο εδώ, στα εδώ. Έλα ο Ανδρέας. Χαλάρωσε μου. Μπράβο. Ωραία. Έλα. Νάτος ο Ανδρέας. Αυτά είναι. Το είδες το οσάκι? Ανέμορφο. Ωραίο ψαράκι. Καλό. Καλό. Ωραίο. Όμορφο. Εντάξει. Τρίτη ρηξιά και σχεδόν σταμάτησε το ψάρι μου. Όπως λέει και ένας φίλος μας. Μπράβο Γιώργη, μπράβο. Ωραίο. Έλα να σε πάω να ρίξεις και εσύ, να ευχαριστηθείς. Και να δούμε. Δηλαδή, αν δεις η πορεία μας είναι νοτιοδυτική, σαν σκάφος, αλλά τα ρέματα είναι σχεδόν καθαρά νότια. Δηλαδή, πάνε προς το νότο. Εμείς, αν βάζουμε άγκυρα τώρα, το τεχνητό μας κατεβαίνει μόνο νότια. Γι' αυτό όταν είχαμε άγκυρα, σαν να πετάς χαρταετό είναι. Εμείς τώρα τι κάνουμε, είδαμε πώς πάει, πόσο έντονο είναι το ρεύμα. Δηλαδή, τώρα, αν μας βρίσκουμε την ηλεκτρική, ψαρεύει σχεδόν κάθετα γιατί σε επηρεάζει μόνο η ταχύτητα του αέρα. Και πρέπει να υπολογίσουμε περίπου πού θα πέσει το τεχνητός με βάση το υπόγειο ρεύμα. Δηλαδή, εσύ θες να ψέψεις αυτό το κομμάτι εδώ που είναι τα τρία ψάρια φαίνεται. Αν σταματήσω από πάνω τους, δεν πρόκειται να πέσει ποτέ εκεί. Πρέπει να πάμε λίγο πιο μπροστά. Πρέπει να πάμε Να μας φέρει λίγο περίπου, όχι ακριβώς πιο μπροστά, Ναι. πρέπει να πάμε πιο βόρεια. Βόρεια. Πολύ περίεργο Ναι. να καταλάβεις λίγο πώς γίνεται όλο αυτό και να ψαρέψεις. Και επειδή στο slow είναι σημαντικό όχι μόνο να είσαι ευθεία για να καταλαβαίνεις την κίνηση, αλλά πρέπει να ξέρεις και που ρίχνεις. Δεν μπορεί να λες ψάρι για να είσαι από πάνω με την άγκυρα και να λες καλά είμαστε. Και γι' αυτό και αν δεις εδώ τα ψάρια, βρήκαμε τρία ψάρια, τώρα βλέπουμε άλλο ψάρι εδώ στο βυθόμετρο.
μας νοιάζει οι συνθήκες, να βρούμε ψάρια σε ένα κομμάτι και να ψέψουμε το κομμάτι και όχι το ψάρι. Γιατί εδώ είναι σχεδόν απίθανο να πέσει ακριβώς πάνω του. Για να δούμε, το τεχνικό μας φαίνεται πάνω. Να πέσει λίγο ψάρια εδώ. Φαίνονται ωραιότατα. Για να δούμε εδώ και στο καλάμι μας. Καλημέρα. Θα σου έρθει από τη μεριά σου τώρα, σιγά σιγά. Κάτι τέτοια κάνεις τώρα και με τρελαίνεις. Το βλέπω, δηλαδή είδες που έκανε τάκ-τάκ, σου έρχεται. Αν σταματήσει πρέπει να καρφώσει άμεσα. Το έχεις? Η κάρφωσα ή ψάρι είναι? Κάρφωσε. Ψάρι είναι. Ωραία. Θέλω να δω να παίξεις με τα φρένα σου όπως πρέπει, έτσι. Σε θέλω όπως πρέπει. Με τα φρένα. Εντάξει. Εγώ τώρα πιο πολύ γελάω, ξέρετε γιατί γελάω, παιδιά. Γιατί αυτό το πράγμα που κάνει το παλικάρι δεν γίνεται. Μα Φίλε, έφυγε. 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 Ξανά σε κάτω. Δεν το πιστεύω, Τα ρε. υπόλοιπα είναι. Και φάνηκε ότι κάρφωσε και καλά. Γάμο. Το έχεις? Ναι. Ναι, λέω. Ωραία. Θα βλέπεις μετά μόλις το καρφώσεις, θα βλέπεις να φεύγουν τα φρένα σου. Ωραία, ωραία. Πατινάρι, δεν. Ωραία. Αν πατινάρει, καλό είναι αυτό. Μία καρφώνεις και μετά απλά το εξέλθεις. Εντάξει, χαλάρα. Εκεί. Άστο να παίρνει μετά, δεν σε νοιάζει. Καλό ψάρι, Ναι. Τώρα ξύπνησε λίγο. Απλά είναι και το φοβερό ότι έχουμε όλα τα εργαλεία τώρα και οι ηλεκτρικές και όλα. Και αν τα χρησιμοποιήσεις εδώ, δεν μπορεί να ψαρέψεις. Γι' αυτό πρέπει να κάνεις μία-δύο να καταλάβεις τι συμβαίνει και πώς θα ψαρέψεις. Να λίγο αριστερά το καλάμι, να αφήσεις τη βάση. Θα πω. Τώρα τι ψάρι είναι, δεν ξέρω. Δεν νομίζω να είναι τσαούσι. Δεν μου κάνει. Να το. Άρη, πέτει. Έλα. Έπεσε ότι είναι φακρή. Α, το είχα πιάσει. Έλα. Χαλάρωσε. Α, λίγο, Όδεσε. Το φέρεις πολύ κοντά. Μπράβο, Γιάννη. Και με αυτό το ψάρι έχουμε συμπληρώσει όλα τα μεγέθη ψαριών που μπορούμε να θέλουμε να πάμε. Παιδιά, η διαφορά έκανε το tungsten πάντως. Όπως είπε εδώ ο Μάστερ Καζούλης. Βάλαμε τα ξτενάκι, 120 γραμμάρια. Το Ιεάσου. Το πρώτο ψάρι χάθηκε, το δεύτερο την πάτησε. Ένα ωραίο φαγκράκι, 1,5 κιλό. Ωραιότατα. Ωραιότατα. Τα κιλά μας. Για σεβίτσα θα πάει αυτό ή καρπάτσιο θα πώς δούμε. είναι? Για 1,5 κιλό χαράσω. Για 4 ήταν. Ναι, η αλήθεια, παιδιά, έπεσα λίγο μέσα. Σήμερα το έχω ξαναπεί και άλλες φορές, ρε παιδί μου. Ότι όταν έχει πολλά ρεύματα προτιμούμε μικρούς όγκους πλάνους για να μην βγαίνουν πολλά νερά και να δουλεύουν άνετα. Εγώ τώρα έχω πάθει και την πλάκα μου, να σου πω την αλήθεια, με τα τρίπλη τελευταία. Κάποια στιγμή θα τους κάνω μια παρουσίαση, δεν ξέρω να το κάνουμε και σήμερα. Γιατί τώρα εντάξει, πόσα ψάρια πιάσουμε, έχουμε ρίξει τις ζυξιές. Βέβαια, έχω να ψαρέψω slow, μπορεί από πέρυσι το καλοκαίρι σε κόκκινα ψάρια. Και εντάξει, πιάσαμε ένα ψάράκι παραπάνω. Αλλά θα δω λίγο να δοκιμάσω κάποια τεχνητά όπως είναι ο Ιάσο 150 που είναι tungsten, πάλι μικρό σε όγκο, δηλαδή βλέπουμε και εδώ και τους δύο πλάνους που είναι αυτοί οι δύο που είναι 150 και οι δύο. Και οι δύο μικροί σε όγκο, δουλεύουν τέλεια στα ρεύματα και έχω εντυπωσιαστεί λοιπόν με το καλάμι, παιδιά. Έχει απίστευτη βιοφορά, είναι max 200 το καλάμι που έχω, αλλά δουλεύει απίστευτα και τα 150 γραμμάρια με
πολλά ρεύματα κάτω στο βυθό. Για να δούμε. Αυτός αν θα πιάσει το ψάρι του. Ωραία. Εντάξει, χαλαρά ρε. Τώρα το έχω στο. Σήκωνε καλά, μην να έχεις τέτοιο και να πατινάρει, να σου παίρνει μέτρα. Τι να το σκόσω, μην περάσω την παραβολή αυτό. Δεν παίρνει παραβολή, κοίτα πόσο μακριά είσαι. Αν και φαίνεται δυνατό καλάμι. Ρε και πολύ πιο πάνω, τώρα το έχεις στο καλάμι πολύ χαμηλά. Αλήθεια. Ναι. Ποια είναι που Εσύ λες. τώρα και εδώ να το έχεις 90 μοίρα είσαι. Κοίτα, έχει να κάνει με πού φεύγει το νήμα σου. Άμα ήταν από κάτω, θα πρέπει να το έχεις πιο χαμηλά. Α. Εσύ τώρα και πιο πάνω μπορεί να σηκώσει το καλάμι σου. Για να δεις παραβολή. Για να μην σου χαλάρει. Αυτά είναι πιο δυνατό. Τώρα τι έκανε. Πώς είναι. Και αυτό τσάος. Ωραία να τα ψάρια από κάτω είναι. Δεν στο μοιάζουν. Πρέπει να βάλω άγκυρα. Sorry. Πολύ ελαφρύ. Άρα, δεν πειράζει. Ανοίξεις και την πόρτα, το βάλεις μέσα στην πόρτα. Αρέσει. Να το. Τι είναι αυτό ρε. Ωραία Παναγία μου. Πάγκρος. Μην θες άλλο, μην θες άλλο. Ωραία μια φαγκρούκλα. Άλλο είπα. Χαλάρωσε. Το έχω ελεύθερο. Ωραίο φαγκρίκι είναι και είσαι εσύ πια. Ωραία, έφτιαξε εδώ τώρα. Ό,τι θες έφτιαξε. Εκεί είχε πάει. Από χτες το βράδυ έχουν φάει φίλοι τα ψάρια, Καλά, ξέρω. τι είναι αυτό ρε. Δεν ξέρω. Ψάρι είναι, ψάρι. Ψάρια, τέτοια, διάφορα. Μαραγδί! Αυτό φίλε. Έβγαλε το μεγαλύτερο σπάκρι. Άντε πάλι. Παιδιά, Για καζούλης μόνο. αγάπη μόνο. Μόνο άντε. Μπράβο ρε Μόνο. Γιάννη. Παιδιά, θέλω να κάνω μια δήλωση, αλλά και δεν θέλω να σταματήσουμε. Πρέπει από εδώ και πέρα, Γιάννη, εντάξει, πάμε να ψαρέψουμε ένα χρόνο. Να μαζεύουμε τα ψάρια σιγά σιγά. Βέβαια, τρελά ρεύματα, να μετακινηθούμε να πάμε σε ένα πιο ρηχό κομμάτι. Και ένα τέτοιο. Δεν ξέρω. Το fish grip θέλω. Και να. Κάτι να κάνουμε, να ελευθερώσουμε κάνα ψάρι. Δεν γίνεται άλλο. Είμαστε νομίζω πλήρης. Αφού ψαρέψαμε τόσο βάθος και πεθάνουν όλα τα ψάρια που φέραμε. Γιατί για αυτό είναι πεθαμένο ρε φίλε. Έχει φούσκα, έχει σπάσει και το στομάχι του, έχει γίνει μέσα. Άμα το δεις είναι χάλια. Μια αναλφαδιά, μια όπως το λέει ο άλλος. Μια εντάξει, μια αλφαδιά. Ναι. Παιδιά, πολύ ωραία και ιδιαίτερη μέρα. Μέχρι στιγμής ψαρεύουμε ούτε 2 ώρες, έχει πάει εξαιρετικά. Τι άλλο. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Είμαι σοκαρισμένος από τα γεγονότα. Συγγνώμη, μια παράδειγμα. Λοιπόν, τι σας είπα εγώ το πρωί, δεν σας είπα ότι ήταν μια απίστευτη μέρα με απίστευτες εμπειρίες. Εγώ πιστεύω ότι είναι κάτι από το One Piece εκεί πέρα, αυτοί που κάνουν τις ταβέρνες και αυτά. Μα μπούμε μέσα θα δεις ότι έχει μάγειρες, έχει τέτοια πράγματα. Είναι περίεργο. Δεν ξέρω τι κατασκευή, παρά μοιάζει με κτίριο, η ξενοδοχειακή μονάδα, μπορεί να μην έχει τίποτα από όλα αυτά. Είναι πολύ σπούκι. Κάποιος να κοιτάζει. Κοίτα σένα ένα λιμνικό στη μέση του Γρενά. Κάρπες. Μάλ. Αν σπάς το κάτω. Εμένα τι δεν Είναι τούνες. Σου πέσε. Τώρα το ρίξε. Δεν νομίζω ότι είναι τούνα. Λέω. Εμένα. Ναι. Μα τι λες. Εμένα πάντως είναι ρε φίλε. Ελπίζω να είναι μικρό ψάρα, το φέρω γρήγορα. Εντάξει. Δεν θα έρθει ποτέ. Έλα σου πω, εγώ το έχω ισιώσει. Όχι, μην το ισιώσεις. Όχι. Μακριά μου προσπάσει, κοίτα με να έρχομαι. Δεν είναι τούρα, εμένα μου πες κάτι τσιμπιές. Καλά. Τράβαγε τώρα και βλέπω.
Αυτό είναι το δικό μου ψάρι, ρε, να ξέρεις. Και άμα σου έρθει εσένα θα σου πω εγώ γέλια. Και είναι και μεγάλη ντάσκα, βλέπεις. Τράβαγε γρήγορα, Γιάννη, όσο μπορεί. Το βλέπω, λέει, το δικό του νομίζω λέει πέφτεις. Τώρα θα δει τη γυαλάδα το δικό σου και θα έρθει δίπλα και θα σου μπερδέψει με τον ήμας και θα τα κόψει όλα. Άμα δεν τραβήξει γρήγορα δεν πρέπει να κάνεις τίποτα. Όσο πιο γρήγορα γίνεται. Ήτανε μεγάλο ψάρι, φίλε. Τι? Μου έχει χτυπήσει εμένα μια ντάσκα. Την ώρα που κατέβαινα κάτω, είχα πάει στα 70-80 μέτρα, μου το πήρε η άτιμη. Και αυτός έχει πιάσει ψάρι εκεί, ο οποίος έχει ζοριστεί πάρα πολύ και θέλω να δω τι ψάρι έχει φέρει. Να ξεμπερδεύω, να μπορώ να παλέψω και την ντάσκα άνετα να μην μπερδέψουμε. Να το έφερε. Ξέρω εγώ. Μαγιάτικο. Κόκκινο φαίνεται, ξέρω εγώ. Τσαούσι μου φαίνεται. Τσαούς είναι. Άντε, το πιάσε το τσαούσι. Ωραία, πάμε για στίχες. Για να δω. Άντε, τυχερέ τσαούσι. Κορονά. Έλα, Κορονάτο είναι. Έλα από εδώ. Ναι. Έλα, κορονάτε. Πρόσεχε πολύ, μην χτυπήσεις. Μην νοιάζει το τσαούσι, θα το χάσω. Έλα από εδώ. Έλα κι άλλο. Χαλάρωσε μου. Ωραίος. Πάρε από εκεί. Καλά το πένας, μπράβο. Πάρε, γιατί εγώ έχω... Δόξα τον Κύριο. Έπιασε και το τσαούσι σου, σμαράγδι. Παιδιά, μισό λεπτό γιατί είμαστε λίγο σε κατάσταση υπερδιέργειας. Περίμενε τώρα, πού το... Να κάνουμε όλα σωστά όπως λέει ο δάσκαλος Καζούλης. Γιατί θέλω να με ξαναπάρει μαζί του. Τώρα πάει να βγάλει τσαούσια, δεν σου ξαναπαίρνω. Θα λάβω την πιάτσα. Ωραία τσαουσάρα. Αυτό με πολύ αγάπη αφιερωμένο στο φίλο μας τον Βολκάνο. Τον αδερφό μας. Χιλάκια, Κωστάκη. Θέλω να χάσω το πλάνο. Μια εβδομάδα. Άσε που δεν θα με χάνει και τώρα την τρώγαμε την τάσκα. Την τάσκα σε ομό. Αντρέα, θέλει να παλέψει ένα δυνατό ψάρι. Του Αντρέα λέω πως θέλει να παλέψει κανένα δυνατό ψάρι εδώ πέρα. Τι λες να είναι τάσκα? Όχι λέω, τι δεν την είδες? Όχι. Α, το ασημένιο που είδα, Ναι, δεν μου λες Ναι. το δικό μου. Νόμιζα ότι ήταν πιο βαθιά εσένα, ρε. Εμένα ήταν πιο ψηλά, ρε, γι' αυτό σου λέω Τόνι. Μου χτυπάει εσένα και μου σταματάει εμένα εκείνη τη στιγμή. Και λέω Τόνι είναι. Και αυτό το, εγώ νόμιζα ότι έχω τραβούσα ήδη. Με το που χτύψες εσένα και σου λέω μου λες τι είναι, εκείνη τη στιγμή σταματάει και εμένα, ρε, και κλείνω. Δεν σε πήρα. Τι τραβούσες, έκανες 2 μανιβελιές. Έτσι, μανιβελιές, πρέπει να με κοιμέτησες. Ποιος είσαι, ρε, ο Καζούλης είσαι? Να την γιατί. Πού την είναι? Φέρω γάντζο. Ναι, μεγάλο φέρω γιατί. Δεν βλέπω να τη φέρω μαζί. Δεν φίλε, μεγάλο ψάρι. Μίες πάρε, το μπλάνο θέλω να. Ποιος είναι? Ο Στράικ. Και δεν ξέρω αν έχω άρχισε Στράικ να πει εδώ. Τάσκα. Τάσκα είναι. Ρε, το δάσκαλο ρε, το δάσκαλο. Δεν σημαίνει. Του τσάρου. Κοιτάξτε μωρέ, μια βλακία πόσο παλεύει. Άμα θέλει, άμα έχει όρεξη να παλέψει. Βλέπεις. Να σου πω εγώ πότε να καρφώσω, εντάξει. Όχι. Δεν πειράζει. Ας το δώσει εμένα, ας το πω καμιλό του γάντζε εμένα. Θα σου πω πώς θα το δώσει, περίμενε. Ας το γάντζε. Τόσο εύκολο ήτανε. Θα το είναι τόσο εύκολα. Κάνω μερικά μαθηματάκια τώρα για απόλυτες πλευρές. Τέλος. Εγώ μωρέ εσύ τα κάνω, πάει που ψαρεύω μοναχόλ χρόνια. Λοιπόν, έχω ένα μαχαίρι φιλεταρίσματος εκεί μέσα. Να το βρήκα.
Οπότε φαντάζομαι ότι πιάσαμε. Κοίταξε προχτές. Έχουμε εδώ έτοιμοι. Την έχω σκεφτεί από τα βάθη της ψυχής μου. Για να ταΐσει το Σμαραγδάκι να δω αν πάει τουαλέτα. Την πρώτη φορά που την έκανα αυτή τη συνταγή ήταν για να ρίξει εμένα. Πριν 2 χρόνια. Ναι, παλιά. Για 3-4 μήνες ήρθα, για βολογομάδα θα πέρασω εδώ πέρα. Εγώ δεν ζηλεύω. Κράτησέ το, ναι. Λοιπόν, Πίσω και παλαιικά. Άλλα πάνε πίσω. Όχι. Συγγνώμη. Δάσκα, να ξέρεις, είναι από τα πιο τρυφερά ψάρια που υπάρχουν. Για μένα, για την υφή εννοώ, έτσι. Είναι πάρα πολύ τρυφερό. Και εντάξει, επειδή είναι και μεγάλο και έχουν μπόλικο, ρε παιδί μου, αίμα, μπορείς να τα φέρεις το μαύρο. Βέβαια, εντάξει, απ' έξω, ας πούμε, που πιάνουν πολλά παιδιά απ' έξω δάσκες, δεν μπορείς να τους είναι και πολύ μεγάλες, αλλά θες να πει ένα δίκυλο ψάρι, μπορεί να πάρεις 1 κιλό καθαρό, ψαχνό, ωραίο. Που 1 κιλό ψαχνό καθαρό είναι να φάνε 2 άτομα πολύ άνετα. Σε πολλές Παρασκευές. Δικιά μου συνταγή, την έχω σκεφτεί μόλις τώρα. Εγώ σημειώνω εδώ Κόλιαντρο δεν τρώτε? να κλέψω τη συνταγή, να την κάνω σε ιδιαίτερες περιπτώσεις. Εδώ τώρα δεν βιάζω μας να το φάμε γιατί θέλω να το ψήσει λίγο τώρα. Για τη λιπαρότητα του κρόπου κυρίως, τώρα το ασπρά δεν μας νοιάζει πολύ, μπορεί να το αφαιρέσει κιόλας άμα θες. Να πούνε μου βγήκε ούτως αυτό, το πάω εγώ. Παιδιά, αυτό το πράγμα είναι εθιστικό, δεν μπορεί να σταματήσει. Δεν γίνεται. Σε λίγο μπορεί να Άφησε YouTube του Ανδρέα, του κάμεραμάν μας. Σε λίγο μπορεί να σταματήσεις γιατί δεν θα υπάρχει. Ωραία, φίλε. Αυτό του Ανδρέα. Ωραία, ρε. Θα σας δείξω μια συνταγή να αξιοποιήσει κάποιος την τάσκα του και να φάει ένα πλήρης γεύμα και για μένα πολύ ωραίο. Εγώ παίρνω αβοκάντο, γενικά όριμο, όσο πιο όριμο γίνεται. Έχουμε ψήσει τη μπουσκέτα μας. Βάζεις εδώ, το κάνεις σαν βούτυρο το αβοκάντο. Τώρα εμείς έχουμε πάρει λίγο άγκουρο, αλλά δεν πειράζει. Αυτό βρήκαμε, αυτό πήραμε. Λοιπόν. Λίγο λαδάκι. Βάλουμε το λάι μας. Εδώ. Κρεμμυδάκι φρέσκο. Αρκετό. Ντοματίνι. Αλάτι μπόλικο άφθονο. Αν και θα βάλουμε και λίγο συντάσκα ακόμα. Και είναι και το κάσιος εδώ καβουρδισμένο. Κάσιος, με ονομάζει πάρα πολύ το καβουρδισμένο κάσιος. Ή αλατισμένο ψημένο, ρε παιδί μου, ό,τι έχει ο καθένας. Και πάμε να ψήσουμε την τάσκα μας τώρα. Τελικά θέλουμε rare στην τάσκα μας. Εδώ και τώρα θα βάλουμε λίγο λάιμ ακόμα εδώ. Να θέλει την οξύτητα τι θέλει. Λοιπόν, και βάζουμε και αυγουλάκια πάνω.
2. Παπ. Λοιπόν, έτοιμο. Του πάει ο απόγευτος, εμένα μου αρέσει πολύ. Εγώ έχω φάει το μισό, γιατί δεν μπόρεσα να το φάω ολόκληρο. Ωστόσο, έχω να πω ότι ήταν πάρα πολύ ωραία, αρμονικά δεμένα τα υλικά. Το αυγό με το ψάρι που λες, το ακούς και λες πώς μπορεί να ταιριάζουν τώρα αυτά. Και όμως ταιριάζουν πάρα πολύ ωραία. Το πιάνεις έτσι. Ωραία. Αυτό.